Πέρασε ο Αλέξανδρος Νικολιάς στον αγωνιστικό χώρο. 4-4-1-1 θα είναι το σύστημα της ΑΕΚ στα επόμενα λεπτά τουλάχιστον. Με τον Νικολιά να παίζει δεξιά, αριστερά τον Γροντή και τον Κατίδη δίπλα στον και λίγο πίσω από τον Φουρτάδο. Ντεμπούτο για τον 18χρονο Νικολιά. Σε αυτό το τέταρτο που απομένει, στις όποιες καθυστερήσεις για την λήξη του αγώνα. Στο ύψος του πέναλτι. Απομάκρυση από τον Παπάζογλου. Νικολιάς. Για τον Κοντοέ. Πανταχού παρόν ο Κοντοές. Και πάλι Νικολιάς. Πέναντι σε τρεις παίχτες του Όφη. Θα βγάλει τη σέντρα για τον Γκερέιρο. Θέλω όμως τον Παπάζογλου. Νικολιάς. Γερέιρο για τον Νικολιά. Προσπαθεί να περάσει τον Μονιάκη, πέφτει κάτω, είναι φάουλ. Σφυρίζει ο Θάνος. Εδώ με την πλούσια ακόμη, ο Νικολιάς. Νικολιάς. Άλλαξε με τον Αρκούδα. Αφήνει και πάλι ο Νικολιάς. Πολύ καλή τεχνική κατάρτιση. Ο νεαρός. Και βέβαια έχει όλο το μέλλον δικό του.